Ακούσετε, ήταν που γίνηκε προχτές με κρούσμα σε υπεραγορά. Για μια υπεραγορά όπου είχε εντοπιστεί κάποιος να ψωνίζει, ενώ ήταν θετικός, τον αναγνώρισε γνωστός του. Έγινε ανακοίνωση από την υπεραγορά και έγινε ανακοίνωση ότι μεταξύ μας βρίσκεται κάποιος θετικός, παρακαλούμε να αποχωρήσει και έφυγαν 6 άτομα. Ανακοινώθηκε ότι είχε μέσα στην υπεραγορά έναν κρούσμα. Εφωνάξαν τους που τα μεγάφωνα και βουρήσαν και φύγαν 6. Κανονικά, τώρα που το σκέφτομαι, δεν έπρεπε να βουρήσουν όλοι να φύγουν να γλιτώσουν από το κρούσμα. Ο λαό σα ότι το κρούσμα έπαιξε μπελόν και μείνει και αμετέλειωσε το ψούμνισμα του, κύριο, και κανονικά και με τον νόμο έφυγε μετά. Να δείτε που θα έχει χέρι να μου τάσμε στο δίνουν την κουβέντα. Πώ θα αλλάξει έναν αλήτη, μα έλα τώρα πίτα, κύριε και πίτα, το μόνο που έχω. Έλε ρε μαμαλάκι, τέπι κύριε κουμπάρ. Κάλε με που το πλευρό και φέρετε η μούτη μου μια άλλη ρε. Όι, όι, έτσι να είναι μεγάλη, είναι καλή. Μα γιούρα, όι να μεγάλη ρε τζίλι με το TikTok. Οκ, οκ, ξαναπάμε και να γυρνήσουμε να πάνω ποτά. Από κοιτά. Ετοιμάσου, μάζεψε τα πράγματα σου. Συγκριτήριο έχω εγώ. Έχει κόσμο. Ένα κάνουμε μισή ώρα να πιάμε φάει. Παραλάκι μου φκάλε σπάνταρα αγάπη μου και μένει και αρνητή. Ο Τσίρικο έχει τη λίγη. Μεγάνιε. Θέλω να σας πληροφορήσω εμπιστευτικά και ανώνυμα ότι εντός του φούρνου σας κυκλοφορά επιβεβαιωμένο κρούσμα ρε κόμπα. Ω, ρε μπαίνω με. Τι να ξέρω, δεν μας κολλήσει. Πάρε, παρακά, πάρε μωρά. Ε, τώρα. Παρατήρινε την πόρτα και να καταλάει. Ένα, δύο, τρία. Ο Παναγιώ! Κρούσμα, ρε σε κρούσμα! Δεν θα μην πρέπει να τα λάχνουμε! Δεν θα για να χάσεις το φαρμάκι σου θα στάξεις όσο δέρμα κι αν πετάξεις γυρίζε, δεν θα αλλάξει. Και τώρα, Παναγιώ μου, το γνήγαμε με την ησυχία μας. Να πληρώσουμε παρακαλώ. Έφυγε το κρούσμα. Εγώ ενίσχυε. Μα τι έπαχνε. Καιρός, χαράστε μανιλαμπόπα, δεν πάμε λάκι μου κύριε. Ούτε να πιερώμε μες στον το φούρνο, δεν μπορώ. Αναγκαστικά να φύγω μεν και ξανά. Βάλε, βάλε, βάλε κι άλλο δηλητήριο. Τελικά ρε μουτά, είσαι με άλλος αλουπορέ κουμπαρά, πώς σε ξέρει ακριβά σε γοράζει. Νομίζω είναι η ώρα να τους υποδεχτούμε. Είναι ο τηλεοπτή.